Yeah, this is it right here. Yeah. What? I told you. This is it right here. Yeah. You at the bar right now, sipping on that drink. I want you to put your drink down. I want to see you on the dance floor. Style. Yeah. This is it right here. Style. Yeah. Bring it home. Sally Style. Έχω πέντε φράγκα μάγκα, πάμε φίλε μισιό. Και να βρούμε καμιά τσάντα μαύρο καλαματιανό. Έτσι αρχίζω την ημέρα μάγκα, μάθε να ρουφάς. Έτσι αρχίζω την ημέρα μάγκα, μάθε να τραβάς. Είδα καλαματιανή ξυπνώ με το στριφτό στα αυτή. Είδα καλαματιανή μωρό μου σ' αγαπώ πολύ. Έλα για να δοκιμάσεις την παρέα, μη χαλάσεις με τη φούντα τη δικιά μου το κεφάλι.